Καλώς ήρθατε στα μαγειρέματα με την Αλεξάνδρα και την Αντιγόνη. Σήμερα μαγειρεύουμε παραδοσιακή γερμανική σβάμπικη συνταγή και λέμε ιστοριούλες. Έτοιμη Αλεξάνδρα? Έτοιμη. Σήμερα θα κάνουμε Σουπφνούντελ με Sauerkraut και σπεκ. Ελληνιστή. Γερμανικά σπιτικά μακαρόνια από πατάτα με ξινολάχανο και τύπου μπέικον, γερμανικό. Και μπέικον βασικά. Εμείς μπέικον πήραμε εδώ. Το ίδιο πράγμα είναι ουσιαστικά. Τέλος πάντων, τα σουπφνούντελ, για να καταλάβετε, είναι φτιαγμένα όπως τα ιταλικά τα νιόκι. Το περίπου, Πάνω ναι. κάτω είναι σαν τα ιταλικά νιόκι, είναι από πατάτα και ξινολάχανο. Οπότε όσοι είσαστε στην Ελλάδα και βρείτε κάτι τέτοιο στο σούπερ μάρκετ, μπορείτε να το δοκιμάσετε. Βέβαια αυτό είναι αρκετά ξινό και εμένα δεν μου πολύ αρέσει, γι' αυτό θα ξεκινήσουμε από το να το ξεπλύνω. Εγώ το ξεπλένω λίγο. Δεν ξέρω αν είναι σωστό ή λάθος, αλλά εγώ το ξεπλένω λίγο. Θα το βάλω να ξεπλυθεί. Λοιπόν, μην το βλέπετε έτσι, είναι μισό κιλό φαΐ εδώ μέσα. Συμπυκνωμένο. Ναι, βγαίνει αυτό το πράγμα που δεν είναι, θα έλεγα, καθόλου ελκυστικό στο μάτι και στην οσμή. Λίγο ξεπλένουμε και θα τα αφήσουμε να φύγει το πολύ ξύδι, κρασί. Νομίζω μέσα σε κρασί είναι. Μέσα σε ξύδι από κρασί είναι τέτοιο. Τώρα άμα το κάνω λάθος και το δει κανείς και πει Αντιγόνη το χαλάς όλο, είπαμε, δεχόμαστε συμβουλές, δεχόμαστε οδηγίες και γενικότερα ωραία κριτική, ώστε να μαθαίνουμε όλοι. Λοιπόν, όσο στέκεται εκείνο και βγάζει τα ζουνιά του, θα κόψουμε πρώτα τα κρεμμύδια μας. Εγώ δεν τα κόβω κυβάκια, θα τα κάνω μακρουλά. Και θα τα βάλουμε με βούτυρο. Είπαμε τι άλλο χρειάζεται. Σπεκ σουπφνούντελ, το ξινολάχανο, βούτυρο, αλάτι πιπέρι, 2 κρεμμύδια και και λίγο μοσχοκάριδο. Και λίγο μοσχοκάριδο, σωστά. Λοιπόν, όσο κόβω εγώ τα κρεμμύδια, γιατί δεν είναι δύσκολο, απλά τα βάζουμε όλα μαζί και τσιγαρίζονται. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει πολλή δουλειά αν είναι όλα τα υλικά έτοιμα. Γιατί μπορεί κάποιος, εδώ οι σβάμπιδες, φτιάχνουν μόνοι τους τα σουπφνούντελ, και εντάξει, τώρα το ξινολάχανο δεν ξέρω αν έχουν στα κελάρια τους, φτιάχνουν λάχανο τουρσί. Δεν ξέρω τι κάνουνε, δεν τους ρωτάω. Εδώ είναι μερικά πράγματα don't ask, don't tell. Λοιπόν, λέμε σήμερα, αφού φτιάχνουμε γερμανικό φαγητό, να πούμε πώς ήρθαμε εγώ και η Αλεξά σιγά σιγά στη Γερμανία. Και δεν είναι λυπητερή η ιστορία, απλά αρχίζει το κρεμμύδι και με καίει τα μάτια. Και δεν βάλαμε κεράκι. Και εγώ τώρα θα καώ. Λοιπόν, γύρω στο... Πότε ήταν ρε Αλεξάνδρα που αρχίσαμε σιγά σιγά και σκεφτόμασταν? Κοίτα, εσύ άρχισες να σκέφτεσαι πολύ πριν από μένα. Εσύ άρχισες να σκέφτεσαι από το 2009. Από το 2009 που άρχισαν τα πράγματα να μην φαίνονται και τόσο καλά στην Ελλάδα και βλέπαμε ότι και εμείς από δουλειές ήμασταν λίγο σφιγμένες. Τώρα καλό έκανα ή κακό? Εσύ έκανες κακό και ήθελα να σου το πω. Ναι, έτσι... δεν παίζει ρόλο, ακούμπησες. Θες λίγο να κάνεις με κρύο νερό?
Είσαι καλά? Αόματος. Θα πάει πολύ καλά. Λοιπόν, τι λέγαμε? Ότι γύρω στο 2009. Γύρω στο 2009 εγώ άρχισα να μπαίνουν ψήλοι στα αυτιά μου. Ότι δεν θα πάει καλά η οικονομία γενικότερα και οι δουλίτσες μας άρχισαν να είναι λίγο στριμωγμένες. Εγώ βέβαια σημειωτέω να το σημειώσουμε αυτό. Τότε αρνούμουν πεισματικά να φύγω από την Ελλάδα, έτσι. Οκ, αυτό τι να κάνουμε, ο καθένας, κανένας δεν θέλει να φύγει στην ουσία, Αλεξάνδρα. Ναι, εντάξει, σε μένα ήταν ειδική περίπτωση, γιατί είχα φύγει από τη Γερμανία για Ελλάδα με μεγάλο καημό, μεγάλη χαρά, πείτε το όπως θέλετε, και γι' αυτό και δεν μπορούσα να αποδεχτώ το γεγονός ότι θα πρέπει να ξαναγυρίσω πίσω στη Γερμανία ή να πάω σε κάποια άλλη χώρα που δεν θα είναι η Ελλάδα. Εγώ το σκεφτόμουν για να αρχίσουμε σιγά σιγά να ετοιμαζόμαστε, να μαζέψουμε ίσως κάποια χρήματα, να είμαστε λίγο πιο οργανωμένες. Κάπως έτσι το σκεφτόμουν. Όπως και να έχει, εγώ το ψιλοσυζητούσα, η Αλεξάνδρα δεν το πολύ συζητούσε και καταλήξαμε να περάσουν 5 χρόνια περίπου. 4 χρόνια περίπου. 5. Από το 9 μέχρι το 14 είναι 5 χρόνια. Να, περίμενε, έχουμε δρόμο. Γύρω στο 14 όμως, το Γενάρη πήραμε, με το που μπήκε το 2014, το Γενάρη πήραμε τη λούνα μας και το Φεβρουάριο φεύγω εγώ για Αυστραλία. Για να δει πως είναι εκεί τα πράγματα, γιατί άρχισαν να ζορίζουν πάρα πολύ τα πράγματα για μας στην Ελλάδα. Και όχι οικονομικά μόνο. Σωστά. Ήθελα απλά να δω τι ευκαιρίες έχω και δεν ήθελα να μείνω στο αν. Αν θα πήγαινα, αν θα έμενα, αν θα γινόταν, αν δεν θα γινόταν. Οπότε ο αδερφός μου που είναι στην Αυστραλία, ο μικρός, με βοήθησε, αλατάκι βάλαμε, με βοήθησε και πήγα μέχρι την Αυστραλία μια βόλτα στη Μελβούρνη και είδα λίγο εκεί τα πράγματα, έμεινα 2 μήνες, είδα ότι μπορεί κάποια στιγμή να μπορέσεις να κάνεις κάτι εκεί, απλά ήθελε εκτός από το χρόνο, πολύ χρόνο για να μπορέσεις να στηθείς, να φτάσεις μέχρι το σημείο που θες να φτάσεις και να πεις «ΟΚ, εδώ είμαστε, μένουμε». Ήθελε και πάρα πολλά λεφτά, είχε πάρα πολύ ρίσκο. Και γενικώς δεν μπορούσαμε, δηλαδή τα βάλαμε κάτω και τα υπολογίσαμε, επειδή έχουμε τον Τζάρλι και τη Λούνα. Έπρεπε να πληρώσουμε την καραντίνα τους που για 1 μήνα, για 2 σκυλιά δεν ήταν και ό,τι πιο οικονομικό. Μετά ήταν οι βίζες εργασίας που έπρεπε να βγάλουμε και οι δύο. Το ρίσκο στο ότι μπορεί να μας την αρνηθούν μετά και να χάσουμε και τα λεφτά εκείνα. Ναι, σωστά, οπότε, αυτό το είχα ξεχάσει. Εκείνα θα ήταν οι λεφτά από οικονομίες, δεν είναι ότι μας περισσεύουν ας πούμε και εντάξει, οκ, τα χάσαμε. Ναι, απλά για να έχετε μια εικόνα γιατί ποσά μιλάμε, εμείς θέλαμε απλά για να πατήσουμε το πόδι μας στην Αυστραλία, χωρίς να έχουμε σπίτι, χωρίς να υπολογίσουμε π.χ. ένα εξάμηνο μέχρι να βρούμε δουλειά και οι δύο, να έχουμε ένα εισόδημα και ούτω καθεξής. Θέλαμε απλά λοιπόν, απλά για να πούμε ένα καλημέρα Αυστραλία, θέλαμε γύρω στα 15 με 20.000 ευρώ τότε, το 2014. Ναι, τώρα δεν ξέρω, οι περισσότεροι συνήθως ή έχουν συγγενείς που μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ ή να έχουν βρει ήδη δουλειά, να έχουν κλείσει δουλειά και να τους έχει βγάλει ο εργοδότης τους βίζα εργασίας, οπότε και εμείς αυτή τη στιγμή μιλάμε για τη δική μας περίπτωση, για τη δική μας ιστορία, τη δική μας εμπειρία και γενικότερα ό,τι έχει τύχει στη δική μας περίπτωση. Δηλαδή κάνουμε ένα μικρό disclaimer γιατί ο καθένας έχει τα δικά του βιώματα, κάνει τις δικές του εμπειρίες και εννοείται η κάθε περίπτωση δεν είναι ίδια. Όπως και να έχει, μάθαμε επίσης ότι στην Αυστραλία αν είχαμε γερμανικό διαβατήριο, όπως εγώ είχα ας πούμε τότε, το ρίσκο θα μειωνόταν πάρα πολύ για την άδεια εργασίας και ειδικά άμα η Αλεξάνδρα εκτός από το γερμανικό διαβατήριο δούλευε κιόλας στη Γερμανία. Στην Ελλάδα, οπουδήποτε. Δηλαδή, στην Ελλάδα, ναι, σωστά. Γενικώς απλά έφτανε να μην είμαι άνεργη, που εγώ εκείνο τον καιρό στην Ελλάδα δεν είχα δουλειά. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Θα μπορούσα αμέσως να βρω θέση στην Αυστραλία και να έχω και επιτόπου για 10 χρόνια βίζα εργασίας.
Κάτι που στη δική μου περίπτωση δεν υφίσταται, γιατί δεν είχα δουλειά στην Ελλάδα. Και ας είχα τη γερμανική υπηκότητα. Λοιπόν, κάνουμε παύση εδώ και έχουμε βάλει τα κρεμμυδάκια να τσιγαρίζονται με το μπέικον και σιγά σιγά προσθέτω και τα soup noodle, γιατί πρέπει να πάρουν και αυτά μία, να γίνουν τραγανά λίγο απ' έξω, να μην είναι νιανιά, απλά σαβρασμένα. Να ψηθούν. Ναι, να πάρουν ένα χρωματάκι. Πώς τσιρτσιρίζει. Καλά, ήδη μοσχοβολάει, έτσι. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι ακόμα και πιπεράκι. Εν πάση περιπτώσει, για αυτούς τους λόγους, Το αφήνουμε στην άκρη. ναι. Θα κάνουμε κάποια άλλα βήματα σιγά σιγά, ώστε αν θελήσουμε κάποια στιγμή όντως να πάμε, να είμαστε πιο έτοιμες και πιο σίγουρες, με λιγότερο ρίσκο, πιο έτοιμες οικονομικά και να μπορούμε να είμαστε πιο άνετες εκεί, ώστε να πάμε και να δουλέψουμε και να μην έχουμε πάρα πολλές δυσκολίες. Σχέδιο Β. Γερμανία. Επειδή εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ πέρα και έχω συγγενείς ακόμα εδώ πέρα και δεν φύγαν ποτέ από εδώ οι δικοί μου, εγώ μόνο κατέβηκα Ελλάδα, είπαμε θα το δοκιμάσουμε έτσι. Ήρθα εδώ πέρα, εγκαταστάθηκα για λίγο καιρό στους δικούς μου, φιλοξενήθηκα εκεί πέρα, άρχισα να ψάχνω για δουλειά, για οτιδήποτε χρειάζεται και ούτω καθεξής, για να αρχίσω να εδραιώνομαι εδώ, για να δούμε αν μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας στη Γερμανία με την Αντιγόνη παρέα. Τώρα ήταν επειδή είχα η γερμανική υπηκότητα, ήτανε σύμπτωση, δεν ξέρω. Εδώ πέρα οι υπηρεσίες με εξυπηρέτησαν πάρα πολύ και με στήριξαν πάρα πολύ, δηλαδή με στείλαν στην αρχή 3 μήνες σε ένα σεμινάριο για βιογραφικά, για έβρεση εργασίας, τρόπους έβρεσης εργασίας, γιατί το πώς είχα αφήσει εγώ τα πράγματα 12 χρόνια πριν με το πώς τα βρήκα 12 χρόνια μετά, ήταν δύο πολύ διαφορετικοί κόσμοι. Για μένα και την Αλεξάνδρα το βασικό ήταν να είμαστε σίγουρες στο πού πάμε. Να υπάρχει μια σιγουριά γενικώς εκεί που θα βρισκόμαστε, ότι θα είμαστε καλά και ότι θα έχουμε όσα χρειαζόμαστε. Γιατί φεύγεις, ας πούμε, για να πας για κάτι καλύτερο και όχι για κάτι χειρότερο. Ναι. Στην περίπτωση που η Αλεξάνδρα ερχότανε, έβλεπε ότι δεν είναι τόσο τα πράγματα καλά για μας εδώ. Θα είχα γυρίσει όπως ήρθα. Είχα ήδη το ειστήριο επιστροφής έτοιμο, το οποίο απλά μετά δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ. Ναι, και δεν είναι μόνο αυτό. Και λάθος να κάναμε στην αρχή. Θα μπορούμε το ρίσκο πλέον Γερμανίας από το ρίσκο που θα παίρναμε στην Αυστραλία είναι ότι αν δεν τα καταφέρναμε εδώ και δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα, όπως ήρθαμε με το αμαξάκι μας, έτσι θα μπαίναμε στο αμαξάκι μας και θα ξαναγυρνούσαμε σπιτάκι μας. Ενώ στην Αυστραλία, άμα μας φεύγαν όλα αυτά τα λεφτά, από την Αυστραλία για Ελλάδα να κολυμπήσω και να τα βάλω και με τους καρχαρίες, εντάξει. Είναι λίγο στα όρια της φαντασίας. Για να έχουμε ένα χρονοδιάγραμμα. Ναι. Εσύ γύρισες Απρίλιο-Μάιο από Αυστραλία, βασικά γύρισες λίγο πριν τα γενέθλιά μου. Και εγώ φεύγω Ιούλιο, αφού ετοιμάσαμε κάποια πράγματα, Το τα οργανώσαμε. είδαμε πως πάει. Το συζητήσαμε και το καθεξής. Εγώ Ιούλιο μάλωσα το υπαλιτσούλα μου, μπήκα στο αεροπλανάκι και ήρθα τσουπ στη Γερμανία. Άρχισα να ψάχνω άκρες από εδώ και από εκεί, με υπηρεσίες, με ταμεία, με το ένα, με το άλλο, γιατί μη λέμε ψέματα, ό,τι αφορά το κοινωνικό σύστημα στη Γερμανία δεν έχουμε δει αλλού καλύτερο. Σε στηρίζει από την πρώτη μέρα. Επίσης να προσθέσουμε ότι η Αλεξάνδρα είχε που να μείνει. Ναι, βασικό. Είχα που να μείνω, ήξερα τη γλώσσα, είχα την υπηκότητα. Είχα 5 ανθρώπους που ό,τι ξέραν, ό,τι δεν βοηθήσανε, ξέραν. φυσικά. Ναι, μου είπαν οι άνθρωποι αυτά που γνωρίζαν, ο καθένας με το δικό του βίωμα, και ας ήταν και 30 χρόνια πριν. Ό,τι και αν είναι αυτό. Και σιγά σιγά βρήκα κι εγώ τις άκρες μου. Και αυτό, και φυσικά οι γονείς σου βοήθησαν που έμεινες εκεί. Ναι, κοιμόμουν και έτρωγα εκεί όσο δεν να είχες είναι. έξοδα, γιατί και αυτό είναι, το λέμε, και φυσικά γιατί δεν είναι λίγο το να πηγαίνεις βέβαια. κάπου, να μην ξέρεις πού να κοιμηθείς, πού να κάνεις, να σου φεύγουν τα λεφτά ενώ δεν τα έχεις, έρχεσαι για να βγάλεις και φεύγεις Χρεωμένος, στο ας πούμε, που έχει τύχει σε
πολλές περιπτώσεις γνωστών μας να γίνει και αυτό. Σε αυτό πιστεύω ότι ήμασταν πάρα πολύ τυχερές και τους ευχαριστούμε τους ανθρώπους. Δεν το συζητώ. Όλους και τη μαμά μου και τον μπαμπά μου εκεί που βρίσκεται, γιατί δεν ζει άλλο και το καθεξής. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ από καρδιάς για αυτό το βήμα και για αυτή τη στήριξη. Για να δούμε και το επόμενο στάδιο εδώ του φαγητού. Μπήκε και το sauerkraut. Τώρα λίγο νεράκι, γιατί εγώ βάζω νεράκι, άλλοι μπορεί να βάλουν ζωμό λαχανικών. Ναι, η κλασική συνταγή είναι με ζωμό λαχανικών κανονικά. Τώρα όμως θέλουμε λίγο να ξεκολλήσουν από κάτω. Ναι. Και βεβαίως η Αλεξάνδρα θα συνεχίσει την πορεία της προς τη Γερμανία. Πήγα σε μια υπηρεσία, με στείλαν σε ένα σεμινάριο έβρεσης εργασίας και βιογραφικών, πώς τα γράφεις σωστά, πώς τα στέλνεις στη σημερινή εποχή και το καθεξής. Μου φτιάξαν το βιογραφικό μου, με βγάλαν φωτογραφίες και όλο αυτό το σέρβις που υπήρχε εκεί τριγύρω. Όλα πληρωμένα και τα μεταφορικά μου και οτιδήποτε άλλο χρειάστηκα. Κάποια στιγμή βρήκα μια δουλειά. Ετοίμασα και κάποια πράγματα εδώ πέρα, πήρα ένα μικρό αυτοκινητάκι να μπορώ να μετακινούμε και το καθεξής. Και μετά άρχισε ο άθλος, γιατί ήταν πραγματικά άθλος, το να βρω σπίτι. Για τις υπηρεσίες όλες και γενικότερα για το δημόσιο εδώ και τον κρατικό μηχανισμό θα μιλήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Γιατί είναι όλα κεφάλαια που δεν μπορείς να τα μπερδέψεις. Και γι' αυτό θα συζητήσουμε και κάποια στιγμή θα συζητήσουμε και για την κατάσταση των ενοικίων στη Γερμανία. Ή τουλάχιστον στην Βάδη Βιτεμβέργη και στην Στουτγκάρδη κοντά. Ωραία. Λίγη ζαχαρίτσα, παιδιά, γιατί είναι λίγο ξινούτσικο αυτό, πολύ. Δεν το... Λίγο θα βάλουμε, λίγο. Κάποια στιγμή βρήκα ένα σπίτι, έψαξα, βρήκα τι χρειάζεται αυτό το σπίτι και τα κανόνισα για να μπορούμε να τα έχουμε όταν είναι να μπούμε. Μετά από 6 μήνες λοιπόν, Ναι. που ήταν μόνη της εδώ και είχε το δικό της αγώνα η Αλεξάνδρα. Και εσύ το δικό σου. Εγώ είχα το δικό μου στην Ελλάδα για 6 μήνες, γιατί έμενα στο σπίτι μας, πήγαινα στη δουλειά μου, είχα τα σκυλάκια, είχα βοήθεια τη μαμά μου, γιατί η μαμά μου μένει από πάνω, ήταν ο αδερφός μου ο μεγάλος ακόμα στην Ελλάδα, βοηθούσε και αυτός με τα σκυλάκια, οπότε είχαμε και οι δύο στήριξη από τους δικούς μας σε όλα τα επίπεδα, όσο μπορούσαν οι άνθρωποι πραγματικά, και από τη μία πλευρά και από την άλλη, ό,τι μπορούσαν και ό,τι είχαν δώσανε. Και ο αδερφός μου στην Αυστραλία που πήγα και έμεινα 2 μήνες, δεν έχω παράπονο, φυσικά με φιλοξένησαν, με τάισαν, με πότισαν, δεν είναι λίγα. Δεν μπορείς να μην τα υπολογίζεις αυτά. Έστω και ένα πιάτο φαγητό την ημέρα. Ο άλλος δεν είναι ούτε υποχρεωμένος είναι, ούτε μπορεί πάντα, έχει ούτε την μπορεί οικονομική πάντα δυνατότητα γι' αυτό. Οπότε μην υποτιμάτε έστω και ένα πιάτο φαγητό. Και φαντάζομαι ότι πάρα πολλοί οι οποίοι έχετε μεταναστεύσει από την Ελλάδα σε μια ξένη χώρα και είχατε ανθρώπους που σας στηρίξατε, θα καταλάβετε τι εννοούμε. Και πάλι όσοι δεν είχατε τίποτα και είχατε τα κότσια Και τον το τρόπο. θάρρος και τον τρόπο και το κουράγιο και τη δύναμη να τα κάνετε μόνοι σας, ένα μεγάλο μπράβο. Και γενικώς ένα μεγάλο μπράβο σε όλους όσοι τολμήσαν ένα τέτοιο βήμα, γιατί μπορεί πολλοί να το υποτιμάνε αυτό το βήμα, αλλά δεν είναι εύκολα, παιδιά. Δηλαδή, μη λέμε ψέματα, παρατάς μία ζωή που την έχεις στήσει με κάποιο τρόπο, καλή, κακή, απλή, δύσκολη, δεν παίζει ρόλο, και πας σε ένα μέρος που ακόμα και για μένα που μεγάλωσα εδώ πέρα ήταν πλέον άγνωστο μετά από 12 χρόνια, και όλα αυτά που έζησα με υπηρεσίες, με αναζήτηση εργασίας, με αναζήτηση σπιτιού, δεν τα είχα ζήσει πιο πριν. Δεν ήξερα πώς είναι. Οπότε μην το υποτιμάτε. Είναι μεγάλο βήμα, είναι μεγάλο ρίσκο, είναι δύσκολο βήμα. Παρατάς την βόλεψή σου και ξεκινάς από το μηδέν ουσιαστικά. Για όλους ένα μπράβο, ακόμα και για αυτούς που μείναν και παλεύουν στη χώρα. Και αυτό Στη βεβαίως. χώρα τους, με όσα έχουν και όσα δεν έχουν. Εμείς είδαμε ότι στην Ελλάδα δεν είχαμε ζωή, δεν έβγαινε για μας, τα ζυγίσαμε, είδαμε ότι η ζυγαριά πήγαινε προς το να φύγουμε, μπορέσαμε να φύγουμε, φύγαμε. Αν δεν μπορούσαμε, μπορεί να ήμασταν ακόμα εκεί. Ή να ήμασταν σε μια άλλη χώρα. Ή μπορεί και να γυρνούσαμε, Ή άμα εγώ δεν έβρισκα εδώ πέρα την οποιαδήποτε άκρη.
Και εν πάση περιπτώσει, για να συνεχίσουμε στην ιστορία μας, φτάσαμε Δεκέμβρη μήνα του 14 και λέω, Αντιγόνη, δουλειά βρήκα, σπίτι βρήκα, τα αναγκαία τα κανόνισα, ετοίμασε βαλίτσες, κλείνω εισιτήρια να κατέβω, εσύ ετοίμασε το και το για το αυτοκίνητο και γυρνάμε οδικός Γερμανία, οικογενειακός πλέον. Οπότε παραμονή Χριστουγέννων πήρα το αεροπλανάκι, κατέβηκα Θεσσαλονίκη, με περίμενε ένα ζεστό πιάτο λαχανοντολμάδες και ήδη αρχίσαμε να ετοιμάζουμε τα πράγματα. Περάσαμε πολύ ωραία τις γιορτές κάτω, αλλάξαμε και τη χρονιά για το 15 και 1η Γενάρη του 15 απογευματάκι πήραμε και τον μπαμπά μου που είχε κατέβει και αυτός με το αεροπλάνο για να έχουμε πλέον οδηγό που ήξερε και τους δρόμους, γιατί θα οδηγούσαμε νύχτα. Μπήκαμε στο τότε αυτοκίνητό μας, το οποίο ήταν φορτωμένο μέχρι τα μπούνια, σαν φορτηγό, μέχρι και box είχαμε βάλει από πάνω, το οποίο ήταν ουσιαστικά το μισό μας νοικοκυριό εκεί φορτωμένο μαζί με 3 ανθρώπους και 2 σκυλιά. Πιο πολύ ρούχα είχαμε βέβαια, δεν είχαμε. Ναι, ρούχα, άλλο. Κουβέρτες, σεντόνια, κάποια πράγματα αναγκαία. Και ήρθαμε Γερμανία. Φτάνουμε 2 του μηνός. Απόγευμα απλά φύγαμε την 1η Ιανουαρίου. Φύγαμε βράδυ γύρω στις 9 και φτάσαμε 2 Γενάρη το απόγευμα αργά κάποια στιγμή. Γύρω στις 7-8, ναι. Γιατί κάναμε και τις τάσεις, εντάξει, ευτυχώς η μαμά μου είχε ετοιμάσει κάτι ζεστό να τσιμπήσουμε. Φάγαμε, κοιμηθήκαμε και την άλλη μέρα πρωί ήρθαμε εδώ πέρα, σε αυτό το σπίτι. Που είμαστε ακόμα, εδώ. Που είμαστε ακόμα μετά από σχεδόν 10 χρόνια. Μας δώσαν τα κλειδάκια, ήμασταν εμείς και τα ντουβάρια και αρχίσαμε σιγά σιγά να το στείνουμε. Και είμαστε όπως μας βλέπετε τώρα. Εντάξει, μας πήρε μια 8 χρόνια. Όταν φτάσαμε εδώ είχαμε βάλει σε εφαρμογή το 5ετές σχέδιο. Δηλαδή, δεν θα απογοητευτούμε με την πρώτη, τη δεύτερη, την τρίτη. Θα κάνουμε υπομονή τουλάχιστον 5 χρόνια, γιατί έτσι υπολογίζαμε, να δούμε πού θα πάει. Αν σε 5 χρόνια δεν έβγαινε τίποτα, εγώ δεν μπορούσα να δουλέψω στο επάγγελμά μου, η Αλεξάνδρα δεν έβρισκε καμία καλύτερη δουλειά και δεν είχαμε ευκαιρίες, είχαμε πει σε 5 χρόνια θα γυρίσουμε πίσω. Όπως ήρθαμε, με τα αμάξι φορτωμένο σαν φορτηγό. Στην 5ετία σχεδόν ήρθε η ευκαιρία να μάθει η Αλεξάνδρα το επάγγελμα που ήθελα πάντα, πάνω στην πληροφορική. Ακριβώς, οπότε πήρε παράταση το 5ετές σχέδιο γιατί είδαμε φως στο τούνελ, απλά το τούνελ ήταν λίγο πιο μεγάλο, οπότε αυτή τη φορά κάναμε υπομονή. Η οποία κατά τη δική μου ταπεινή άποψη άξιζε. Και είμαστε εδώ που είμαστε αυτή τη στιγμή και λέμε οκ, τώρα κυλάει. Τώρα πλέον είμαστε εντάξει από σπίτι, είμαστε εντάξει από δουλειά, είμαστε εντάξει, εμείς μεταξύ μας είναι όλα και απλά κυλάει η ζωή. Ναι, αυτή ήταν η δική μας ιστορία, το πώς ήρθαμε και γιατί ήρθαμε. Τώρα από εκεί και πέρα έχουμε και άλλες ιστορίες να πούμε. Τώρα όμως θα δούμε πώς έγινε το φαΐ που τελείωσε. Λοιπόν, ναι, δεν είναι και το... Και πάλι δεν είναι και το πιο ελκυστικό πράγμα που θα ήθελες, το βλέπεις και λες να το φάω, αλλά παιδιά είναι νόστιμο. Σχοβολάει ο τόπος. Εγώ συνήθως παιδιά αυτό το παίρνω τα Χριστούγεννα και εκείνη την ώρα είναι ό,τι πρέπει, γιατί έχει και κρύο τα Χριστούγεννα, αυτό το πράγμα να έρθει και να σε αγκαλιάσει. Είναι ένα μικρό μαξιλαράκι από λάχανο. Βάλε και ένα νούντελ. Είπα να μην σε κάψω. Τι λες καλέ, βάλ' το και ό,τι το βάλω μισό. Έλα. Να ψηφουλάμε. Νόστιμο. Όνειρο. Έκανε τη διαφορά αυτή τη φορά που έβαλα ζάχαρη. Έγινε πιο γλυκό. Είναι ό,τι πρέπει. Είναι αυτό που ξέρω. Είναι μια οπτασία. Λοιπόν, παιδιά, σας αρέσει να μαγειρεύουμε και να λέμε ιστορίες?
Να το κάνουμε πιο συχνά. Πείτε μας στα σχόλια για να ξέρουμε κι εμείς. Εμένα μ' άρεσε πάντως. Γιατί μαγειρέψαμε σε πόσο, μέσα σε 20 λεπτά το φαΐ έτοιμο. Ιστορία έτοιμη. Αγάπη μου εσύ. Πουτσικούδι μου. Έλα και το μισό σου. Ωραίο παιδιά. Δοκιμάστε το. Είναι λίγο ξινούτσικο. Αλλά άμα βάλετε ζαχαρίτσα, σπάει λίγο ξέπλυμα, να φύγει η άλμη, η πολύ, και λίγη ζαχαρίτσα, και έχει όση ξινάδα χρειάζεται μετά. Εγώ πάλι το θέλω ξινό, γιατί έτσι είναι το παραδοσιακό, οπότε δεν με ενοχλεί καθόλου. Εμείς βάζουμε να φάμε. Εσείς τέτοια ώρα νομίζω ότι έχετε φάει ήδη. Όσοι τρώτε, καλή όρεξη. Όσοι τρώτε, καλή όρεξη. Όσοι δεν έχετε φάει και σας ανοίξαμε την όρεξη, ορίστε. Όσοι θέλετε να δοκιμάσετε τη συνταγή, νάτι πάλι. Ναι. Όσοι έχετε φάει, καλή σας χώνευση. Ευχόμαστε καλό Σαββατοκύριακο και τα λέμε Στα επόμενα. Ωραία μάγκα μου, τι έφτιαξα.